Πάμε με τις φάσεις προς το παρόν. Ο Παναθηναϊκός που για πολλωστή φορά δέχτηκε γκολ από τα αποδυτήρια. Είναι η πρώτη φάση του Άρη στο μάτς. Είναι η κίνηση κλειδί του Ντουμπάτζο που ντουμπλάρει και δεν προσέχει άμυνα του Παναθηναϊκού το Μανού που βγάζει σέντρα. Λέω ένα πρώτο στοιχείο για τη φάση όπως τη δημιουργεί ο Άρης. Και ποιος υπολογίζει τον Ζαμόνο ότι θα χωθεί εκεί. Δεν παίζει ο Μωρόν, ο οποίος Μωρόν είχε τσακωθεί με τον Καρυπίδη στο προηγούμενο μάτς με την ΑΕΚ στο ημίχρονο. Νομίζω δεν είναι δεμένο το δίδυμο Ούγκο Αράο και αυτό φάνηκε και σε αυτή τη φάση και σε άλλες φάσεις. Έτσι, εγώ θα ήμουν ανήσυχος σαν Αριανός, μαθαίνοντας ότι ο βασικός μου σεντερφόρ, ο οποίος είναι ό,τι καλύτερο έχω, έχει τσακωθεί με τον πρόεδρό μου στα αποδυτήρια στο ημίχρονο του Άρης ΑΕΚ και όταν μπήκε εδώ, ο Άρης με παιδιάδα ήταν ακίνδυνος. Θα με προβλημάτιζε γιατί εμένα πάντα ο νους μου μόνο στο κακό πάει. Ναι, αλλά μετά τον αγώνα όμως Άρη Ολυμπιακό, ο Μωρόν με τον Καρυπίδη ήταν γελάκια και αγκαλιές. Ναι, γιατί μετά τα βρήκαν. Γιατί μετά πανηγυρίσαν όλη την νίκη επί της ομάδας που μας εκπροσωπεί στην Ευρώπη. Σωστά, έχεις δίκιο. Λοιπόν, ευκαιρία με Τσέρνη για τον Παναθηναϊκό στις λιγοστές που έκανε σε όλο το μάτς και εντάξει, στο πρώτο ημίχρονο εδώ είναι ωραίο το πλασέ. Ωραίο τελείωμα. Δεν πήρε τα φάλτσα που έπρεπε εδώ, τα μέσα φάλτσα. Τώρα, πήγε να βάλει φάλτσα και δεν του βγήκαν. Άλλος ένας κάπου εδώ πατάει περιοχή. Ένα λάθος από τον Ντρακόφσκι που δεν νομίζω να μας έχει συνηθίσει. Ναι. Γενικά χτες έβγαζε μια μικρή ανασφάλεια που πραγματικά δεν μας έχει συνηθίσει. Αυτό θα ήταν δώρο. Ήταν δώρο, το πρόλαβε. Μάλλον είναι εξαίρεση στον κανόνα για έναν καλό γενικά τερματοφύλακα. Είχε για να πάει να δει το καινούριο reality. Ευκαιρία με Ζαμόρα και Μανού για τον Άρη. Είναι το δοκάρι, αν δεν κάνω λάθος. Το δοκάρι είναι εδώ, ναι. Κάνει και δοκάρι, έκανε και γκολ. Άλλη μια περίπτωση που φαίνεται πως το Ούγκο Αράο σαν δίδυμο είναι της ημέρας. Μιας χρήσεως. Μα δεν υπήρχαν κι άλλοι. Ο Ούγκο πόσο καιρό είχε να παίξει ο άνθρωπος. Από ό,τι θυμάμαι, πολύ καιρό δεν είχε να παίξει. 6-7 παιχνίδια είχε να παίξει. Δεν ήταν κακός ατομικά, αλλά με τον Αράο δεν είχαν δέσει. Και έβγαλε και έβγαλε το 0-2. Αλλά ο συνεργάτης μου ο Παναθηναϊκός την έβγαλε στο νοσοκομείο. Με 18 πίεση και 12 τη μικρή. Και δεν έπεφτε. Ο Φρουρός. Τώρα τον είδα, πίναμε καφέ εδώ και μου λέει την έβγαλε στο νοσοκομείο. Καλό το γιατί δεν πήρε σαν τηλέφωνο. Δεν έπεφτε η πίεσή μου. 42 χρονών Γαϊδούρη. Λέει θα με πεθάνει ο Παναθηναϊκός. Γεια σου, Φρουρέ. Ευκαιρία με σπόρα από σέντρα του Μλαντένοβιτς. Δεν είναι το δοκάρι πάλι. Δεν είναι το δοκάρι του Ζαμόρα, ναι. Είναι σημαντικό ότι είναι σηκωμένη η μπάλα, γι' αυτό η μπάλα πάει καλά. Αλλιώς σιρτά θα ήταν δύσκολο, να βγάλει καλό σουτ. Ναι, μεγάλη. Ξέρει γιατί τρίδιασε στο μπάλα, παλιά. Στο 5-5. Τα παλιά τα χρόνια. Όχι 5-5. Και δεκάρια. Και δεκάρια. Λοιπόν. Τοπικά, στο χώμα. Και τώρα είναι η ευκαιρία του Ιωαννίδη. Και έχω παίξει και στη Λεωφόρο, να ξέρεις. Πρωτάθλημα τύπου. Λοιπόν, πάμε, φύγαμε που γίνει. Εδώ είναι ένα από τα λίγα ωραία overlap που γίνεται και πάει γύρω-γύρω με συμμετοχή. Ο Ανίδη μπάλα από δεξιά, γύρω-γύρω πάει αριστερά. Βγήκε μια ωραία επίθεση. Εδώ πήγε να πάρει πέναντι. Ναι, δεν είχε καλά το σώμα του νομίζω. Του βγήκε καλά και ο Κουέστα. Του Σπόραρ δεν είναι. Σπόραρ που τον χάνει άμυνα. Του έκανε χατμπολίστικη έξοδο. Μια καλή επίθεση του Παναθηναϊκού γενικά. Από τις λίγες καλές. Μια από τις λίγες καλές. Χατμπολίστικη έξοδο. Και του Ιωαννίδη στο τέλος. Στο τέλος σχετικά. Νομίζω δεν του τρώνε την μπάλα εκεί που θέλει. Αυτό καταλαβαίνω εδώ. Την ήθελε λίγο πιο δεξιά και του ήρθε ακριβώς μπροστά του και δεν είχε το χρόνο να γυρίσει στο σώμα. Δεν του έχει μείνει γαλακτικό οξύ, δεν του έχει μείνει. Πάλι άρχισε.